ξέρουμε, είτε από τη μία πλευρά είτε από την άλλη, αλλά νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλο λάθος να αναμειχθούμε σε μια τέτοια συζήτηση, εκτός αν αναμειχθούμε σε μια συζήτηση να κάνει φιλοσοφική το Δημοτικό Συμβούλιο γύρω από τις εργασιακές σχέσεις. Ουσιαστική ζητάω, Πρόεδρε. Δεν θα ήθελα για το συγκεκριμένο θέμα να βγούμε η Τριμελής Επιτροπή και να μετρήσουμε τα πεζοδρόμια και να δείξουμε στο κομμάτι το δικό μας πού υπάρχουμε. Γιατί το να είμαστε με σταυρωμένα τα χέρια, εμένα με θλίβει ως Δημοτικό Σύμβουλο. Λοιπόν, αυτό και συγγνώμη και ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Λοιπόν, ευχαριστώ. Τι κύριε Τσολάκη, όχι, δεν θέλω να συνεχιστεί αυτή η συζήτηση. Δεν θα συνεχίσω. Δεν θα συνεχίσω, γιατί το συνεχίζετε όμως. Και θα παρακαλούσα πολύ ένα πράγμα επί της αρχής. Πήρε το λόγο ο κύριος Τσολάκης, κύριε Πρόεδρε. Ή αντικαθιστά τον Δήμαρχο για μια ακόμη φορά. Το λόγο, κύριε Καρακώτα. Δεν το λέει πουθενά ότι αυτός παραπληρώνει τον Δήμαρχο. Αν θέλετε διάλογο μεταξύ σας, εγώ θα κλείσω την κάμερά μου και μιλήστε μεταξύ σας. Έχετε δίκιο. Επίσης μπορείτε να κάνετε και αυτό το διάλογο στα βασιλικά. Παρακαλώ πολύ τώρα. Παρακαλώ πολύ. Δεν λέει πουθενά ότι ο αναπληρώνει τον Δήμαρχο. Γρηγόρη, κλείστε τα μικρόφωνα. Θα τα κλείσουμε εμείς, κυρία Πρόεδρε, δεν θέλουμε να σας στεναχωρήσουμε. Εντάξει, αν είχα τη δυνατότητα θα τα κλείνα εγώ. Αλλά δεν την έχω. Λοιπόν, κύριε Τσολάκη, δεν θέλω να συνεχιστεί αυτή η συζήτηση. Είναι άκυρη και άσκοπη. Αυτή η κουβέντα δεν θα συνεχιστεί. Θεσμικά θέλω να μιλήσω για τη διαδικασία. Και παρακαλώ να με συγχωρέσει. Νομίζω ότι η διαδικασία έχω την ικανότητα να την. Δεν θα υπαγορεύσω. Την εξήγησε η Πρόεδρος τη διαδικασία. Μια χαρά την εξήγησε η Πρόεδρος. Σαφέστατα την εξήγησε. Τι θέλεις, κύριε Τσολάκη? Ναι, όχι, υποστηρίζω το θεσμό του Προέδρου. Όχι την Ανά. Η Νανά δεν με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει η Παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, εντάξει. Μην φωνάζετε, δεν χρειάζεται να χάνουμε τον έλεγχο. Στα επόμενα. Θα τρελαθούμε εντελώς αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο. Σοβαροί άνθρωποι. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο θέμα της ημερήσιας διάταξης. Έγκριση τροφίων προγράμματος καλοκαιρινής δημιουργικής απασχόλησης παιδιών έτους 2026. Πριν 2 εβδομάδες περίπου λάβατε την απόφαση 206 του 2026. Δίνω το λόγο στη Φανίτη Χατζηδημητρίου, αν θέλει να μας πει 2 κουβέντες. Καλησπέρα. Αν και είναι ξεκάθαρη εισήγηση. Καλησπέρα. Είναι και ομόφωνη, Πρόεδρε, η εισήγηση της Δημοτικής Επιτροπής. Συμφωνεί με τη μικρή αυτή αύξηση. Τα τελευταία 10 χρόνια που λειτουργεί το πρόγραμμα έχει μείνει σταθερή οι τιμές όσον αφορά τα τροφεία. Έρχεται τώρα η Διεύθυνση Κοινωνικής Πολιτικής με μια πρόταση για μια πολύ μικρή αύξηση του κόστου συμμετοχής των γονέων από 12 σε 15 ευρώ τη βδομάδα ανά παιδί, ενώ παραμένει σταθερό σε 8 ευρώ ανά παιδί για 2 ή περισσότερα παιδιά ανά οικογένεια που συμμετέχουν στο πρόγραμμα. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ομόφωνη και η απόφαση, όπως προείπα, της Δημοτικής Επιτροπής. Έχει κάποιος κάποια ερώτηση? Άννα, τοποθέτηση. Καλησπέρα. Λοιπόν, να αιτιολογήσω το γεγονός ότι συμφωνήσαμε σε αυτή τη μικρή αύξηση προκειμένου να διασωθεί το πρόγραμμα και να συνεχίσει να γίνεται. Έτσι, γιατί είναι ένα ωφέλιμο πρόγραμμα, είναι ένα πρόγραμμα στο οποίο πρωτοστατούμε εδώ και χρόνια. Έχουν αυξηθεί τα πάντα. Είναι μια πολύ μικρή επιβάρυνση για τους γονείς, κατανοητό μεν, σίγουρα θα τους κακοφανεί, αλλά επειδή το πρόγραμμα πρέπει να διασωθεί και να συνεχίσει να γίνεται, νομίζω ότι είναι χρήσιμο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Άννα. Και ο Φάνης ο Καρκατζούνης. Καλησπέρα σε όλους. Τώρα δεν ξέρω αν άλυσα να πω κάτι. Νομίζω ότι μπορεί να το κάνατε ήδη και να παρεξηγηθώ. Επειδή είναι στην πρώτη συνεδρίαση η Δημοτική Σύμβουλος Λαϊκής Συσπήρωσης πρώτη φορά σήμερα, η Μαρίνα Ιακριτίδου να την καλωσορίσω. Δεν είναι μέσα. Δεν είναι, γι' αυτό περίμενα και εγώ να τη δω και μετά να τη συστήσω στο σώμα. Γιατί μιλήσαμε πιο νωρίς και θα είχε από τα παιδιά εκεί για την πρώτη σύνδεση λίγο να τη δείξουν τη διαδικασία. Εντάξει, οκ, όπως και να είναι. Από την επόμενη λοιπόν. Θα της το πούμε όταν θα είναι και η ίδια. Μπορεί να συνδεθεί. Ωραία.
Λοιπόν, για την ουσία της υπόθεσης, κοιτάξτε λίγο, επειδή έχει και ένα συμβολισμό. Και πέρυσι, τα προηγούμενα χρόνια, πώς το λένε, δίναμε τη συγκατάθεσή μας θεωρώντας ότι είναι και συνεχίζει να είναι, δεν λέγω το αντίθετο, ένα συμβολικό ποσό. Όμως η λογική της αύξησης δεν την καταλαβαίνω. Πώς το λένε, με την έννοια ότι έτσι κι αλλιώς, πώς το λένε, δηλαδή είναι μια κοινωνική προσφορά του Δήμου. Αυτό είναι επί της ουσίας, γιατί λύνει ένα κοινωνικό πρόβλημα που οι εργαζόμενοι γονείς δεν μπορούν να ανταποκριθούν, ας πούμε, θα κάνουν τα παιδιά τους το καλοκαίρι. Αρχίζει και εξελίσσεται, πώς το λένε, βάζοντας κάτω κόστος-όφελος, ότι δεν ξέρω, δηλαδή, του χρόνου μπορεί να το πάμε 20-25, δεν ξέρω πού. Δεν μας βρίσκει σύμφωνος. Με λευκό θα τοποθετηθούμε γιατί θέλουμε το πρόγραμμα, αλλά δεν μας αρέσει η λογική που εκφράζεται μέσα από την εισήγηση. Λοιπόν, αν δεν θέλει άλλος το λόγο, πάμε στο δεύτερο θέμα. Έγκριση ανανέωσης εκμίσθωσης των υπαριθμών 12 αγροτεμαχίου αγροκτήματος Αγίου Αντωνίου, εμβαδού 12312, και δεύτερον, τμήματα των αριθμών 114β 4022,39, 114ε εμβαδού 1365,35, 114ζ 27998,51, 114η εμβαδού 1960,95, 114 θ εμβαδού 2325,86, 146 εμβαδού 69 470,99, 158 εμβαδού 12751,93, 170α εμβαδού 1578,12, 170ε εμβαδού 1365,35 και 188 εμβαδού 20.976,10 αγροτεμαχίων στην περιοχή Λάναρη Βασιλικών για αγροτική χρήση, σύμφωνα με το άρθρο 633 του αστικού κώδικα. Ο Ανέστης ο Ισδράς. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα, Ανέστη. Είναι η απόφαση η οποία ξεκινάει η μίσθωση των παραπάνω κινήτων. Είναι, ναι, η ανανέωση εννοείς. Η ανανέωση, ναι. Υπάρχει κάποια ερώτηση? Άννα, τοποθέτηση. Ουσιαστικά μιλάμε για μια παράταση για ένα χρόνο, έτσι. Γι' αυτό μιλάει η εισήγηση. Ναι, ναι. Λέει βέβαια το άρθρο του κώδικα ότι ανανεώνεται, αλλά για ένα χρόνο. Δεν είναι ανανέωση ισόχρονη της διάρκειάς της. Όχι. Ναι, συμφωνούμε. Φάνη. Ο Φάνης ο Καργατζούνης. Φάνη, μας ακούς? Μάλλον δεν μας ακούει. Λοιπόν, τρίτο θέμα. Το τρίτο θέμα αποσύρεται, γιατί όπως είδατε σας ήρθε και στο email ορθή επανάληψη της εισήγησης της τεχνικής υπηρεσίας. Αποσύρεται γιατί χρειάζεται απόφαση και της δημοτικής κοινότητας του Τριλόφου, ενώ αρχικά το στείλανε σε εμάς απευθείας, χωρίς να φαίνεται ότι απαιτείται και η απόφαση της κοινότητας. Οπότε αποσύρεται για να η διαδικασία να προχωρήσει. Έλανα. Έχει συζητήσει ο Τρίλοφος η κοινότητα αυτό το θέμα, από όσο ξέρω. Δεν έχει στείλει απόφαση. Δεν έχει έρθει ακόμα σε εμάς καθόλου. Και ξέρεις τι, όταν εμείς το βάλαμε το θέμα, στην εισήγηση της τεχνικής υπηρεσίας δεν φαινόταν ότι χρειάζεται η εισήγηση της κοινότητας, οπότε να γίνει ορθά, μην μας την απορρίψουν στο τέλος γιατί είναι ετεροχρονισμένη της έκδοσης της πρόσκλησης ή κάτι τέτοιο. Λοιπόν, οπότε θα έρθει στο επόμενο συμβούλιο. 4. Έγκριση παράταση συμβατικού χρόνου της προμήθειας με τίτλο «Προμήθεια κατασκευαστικών υλικών και παρόμοιων ειδών ομάδα Γ, είδη κρασπέδων και πλακών πεζοδρομίου έτους 2024». Ο Σπύρος ο Γαντάς. Καλησπέρα σε όλους. Ακούγομαι. Ναι, αφορά μια σύμβαση η οποία ξεκίνησε στα τέλη του Μάη του 2024, 28 Μαΐου,
από προμήθεια σε σχέση με κάποιες κατηγορίες υλικών, οικοδομικών υλικών. Μία από αυτές, η ομάδα Γ, λίγη, όπως και κάποιες υπόλοιπες, περάσαμε και στην προηγούμενη φορά, στο προηγούμενο Συμβουλίο, αφορά τα συγκεκριμένα είδη που περιγράφονται μέσα στην εισήγηση και βάσει νόμου μας δίνει τη δυνατότητα να παρατείνουμε τη σύμβαση αυτή για άλλα 2 έτη, ώστε να μπορέσουμε ευέλικτα να χρησιμοποιήσουμε το υπόλοιπο των προμηθειών οι οποίες περίσσεψαν κατά τη διάρκεια της σύμβασης. Χωρίς καμία επιπλέον επιβάρυνση και χωρίς καμία ανατίμηση τιμών ή οτιδήποτε. Με τις ίδιες τιμές, οπότε αντιλαμβανόμαστε ότι αυτό είναι και λίγο συμφέρον προς εμάς, γιατί πριν 2 χρόνια ήταν λίγο καλύτερα τα πράγματα σε σχέση με τις τιμές. Αυτό ακριβώς. Συμφωνούμε, Άννα? Είπες ναι. Ο Φάνης ο Καρκατζούνης? Ναι, είπα ναι. Ωραία. Και εμείς συμφωνούμε και δεν ξέρω, βγήκα και ξαναμπήκα, πέταξε. Και νομίζω, Ναι, στο άλλο δεύτερο ήταν. θέμα σε φώναξα 3 φορές, Φάνη. Ναι. Όχι, βγήκα, δεν με μπορούσα να πω. Εντάξει, συμφωνούμε και στο δεύτερο λοιπόν. Και στο δεύτερο, ωραία. Οπότε σας σημειώνω και στο δεύτερο και στο τέταρτο. Τώρα μου είπε η Άννα Υπερήφανο ότι η κοινότητα του Τριλόφου συνεδριάζει για αυτό το θέμα την Παρασκευή. Ίσως να το είδανε σε πρόσκληση. Μου είπαν να συνδυάζουν την Παρασκευή, αλλά μου είπαν ότι συνεδρίασαν τελικά εχθές, έχω την εντύπωση. Γι' αυτό το είπα. Ναι. Η πρόσκληση λέει ήταν για την Παρασκευή, αλλά εκτός και αν τέλος πάντων. Ας μην επεκταθούμε στο θέμα. Τώρα, ναι, κάτι έγινε, κάποια συνεννοησία. Μην λέτε τίποτα. 5. Ορισμός μελών Επιτροπής Παραλαβής του έργου Κατασκευή γέφυρας στην οδό Περικλέους της Δημοτικής Ενότητας Μίκρας, Δήμου Μίκρας. Η Επιτροπή στην ουσία είναι από υπαλλήλους, οπότε εμείς εγκρίνουμε. Λοιπόν, συμφωνούμε? Ωραία. 6. Λήψη απόφασης περί ονοματοδοσίας ανώνυμης οδού στην κοινότητα Λιβαδίου. Είναι μαζί μας και ο πρόεδρος, ο κύριος Γουδύρας, της κοινότητας. Είναι στην ουσία η τελευταία απόφαση που παίρνουμε. Κύριε Τσολάκη, θέλετε κάτι, γιατί μας τα εξηγήσατε ωραία και το πρωί. Έχει μια συνθετότητα αυτό που ξεκινάει από το καταρχήν Δημοτικό Συμβούλιο για την ανάγκη ονοματοδοσίας, μετά από αίτημα είτε ιδιώτη είτε τοπικού συμβουλίου κτλ. Πηγαίνουμε στο τοπικό ξανά για όνομα, στέλνεται στην αποκεντρωμένη να πάει στην κατάλληλη επιτροπή που ελέγχει αν τα ονόματα αυτά είναι συμβατά με την ιστορία, αν υπάρχουν αλλού κτλ. Στέλνεται η απόφαση της επιτροπής στο Δήμο και έρχεται το Δημοτικό να πει προχωράμε να δώσουμε το όνομα πια στους δρόμους που έχουμε ζητήσει να δώσουμε ονόματα. Πρόεδρε, επειδή έμεινε ένα κενό πολύ ήπια, θέλω να απευθυνθώ σε όλους μας. Εδώ λειτουργούμε θεσμικά και ως παρατάξεις. Να σκάσει άμα δεν το πει, δεν μπορεί. Άμα θέλουμε να μιλάμε με έναν τρόπο που έχει αρχή, μέση και τέλος, μπορούμε να μετατρέψουμε το Δημοτικό Πρέπει Συμβούλιο. να έχει το τελευταίο το λόγο Που δεν έχει. Στέλιο, τώρα αυτό δεν είναι καθόλου ωραίο. Βασικά δεν είναι. Παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε, ναι, παρακαλώ. Σας ακούω. Δεν είναι καθόλου ωραίο. Δεν σε τιμά ως Δημοτικό Σύμβουλο. Όχι, λάθος κάνετε. Όταν κάνω απρεπείς χαρακτηρισμούς, τότε. Με τον άντρα μου εδώ πέρα, δεν θα τη μεταφέρω στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν το κατάλαβα αυτό. Δηλαδή, πάντα θέλεις να προκαλείς. Ποιο καφένιο είπατε σε μένα απευθυνθήκατε? Δεν να το λες αυτό. Κλείσε το μικρόφωνο και πες το στο διπλανό σου ή στο τηλέφωνο. Πρόεδρε, μία άλλη φορά αν κάνω απρεπείς χαρακτηρισμούς, τότε να με διακόψετε, να με εγκαλέσετε. Όπως λέει ο κανονισμός. Μια άλλη φορά. Άντε ρε παιδιά, φτάνει το θέατρο ρε παιδιά, φτάνει. Καλά τα λέει. Έγινε, Φάνη. Σε πήραμε το μονοπόλιο, Φάνη, μήπως σαν αριστερός που είσαι, που δεν μίλησες για τα εργασιακά. Τέλειο! Εδώ είναι Δημοτικό Συμβούλιο, δεν είναι καφενείο. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Ναι, το είπες και προηγουμένως. Ενοχλείς όλους τους συναδέλφους. Θεωρώ ότι ενοχλείς ακόμη και τα άτομα της δικής σου παράταξης. Βέβαια, άμα λέμε αλήθειες ενοχλούμε. Από σεβασμό προς εσένα δεν σου το λένε.
Ας προχωρήσουμε, Σε Πρόεδρε. παρακαλώ, κύριε Τσολάκη, σταματήστε, αφήστε τον. Αυτό Όχι, θέλει ας τώρα. προχωρήσουμε, λέω. Τώρα Ας παρακαλώ προχωρήσουμε. πολύ όλοι. Ας προχωρήσουμε. Μια άλλη φορά θα μιλήσουμε για το Εγώ πώς... χαρακτηρισμούς δεν έκανα σε κανέναν συνάδελφο. Ούτε στον πρόεδρο, ούτε σε αντιδήμαρχο, ούτε σε επικεφαλή παράταξης. Σε Θέατρο. επικεφαλής. Να ανακαλέσει, συγγνώμη. Να ανακαλέσει ο κύριος Καρκατζούνης τη λέξη θέατρο, παρακαλώ, να διαγραφεί από τα πρακτικά. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε Λοιπόν, τώρα. Κυρία ακούστε να Πρόεδρε, δείτε. εσείς πρέπει να το Λοιπόν, ορίσετε αυτό. ωραία, διακόπτε το Συμβούλιο για 10 λεπτά. Ευχαριστούμε πολύ. Πολύ ωραία. Προσπάθησε ο κύριος Τσολάκης να μας εξηγήσει τη διαδικασία. Είναι το τελικό στάδιο η λήψη αυτής της απόφασης. Είναι το όνομα Μακεδονομάχου Νικολάου Μαυρατζά, προς ανάμνηση και τιμή στο λιβαδιώτο Μακεδονομάχο Νικόλαο Μαυρατζά 1880-1960, σύμφωνα και με την απόφαση της κοινότητας του Λιβαδίου. Άννα, συμφωνούμε? Συμφωνούμε, και αν επιτρέπετε να συμπληρώσω κάτι, Πρόεδρε, και μετά θα μιλήσεις και εσύ. Να πω κι εγώ. Ναι, θα μιλήσετε, κύριε σε αυτό που θα πεις. Ξέρω ότι ήταν ένα πολύ παλιό αίτημα. Μου το είχε μεταφέρει πάρα πολλές φορές ο τοπικός μας σύμβουλος, ο κύριος Τσιλιπάκος. Χαίρομαι που σήμερα εγκρίθηκε από την αρμόδια επιτροπή και σήμερα παίρνει σάρκα και οστά. Ας μας πει περισσότερα, αν το θέλεις και εσύ, Πρόεδρε, να δώσεις το λόγο στον Πρόεδρο. Ναι, θα του το δώσω ούτως ή άλλως. Πιστεύω ότι και εσύ και η Λαϊκή Συσπήρωση θα ψηφίσουν θετικά, οπότε είπα στο τέλος ας μας πει ο Πρόεδρος δύο κουβέντες. Φάνη. Έχω σαν ό,τι είπατε, το έχω χάσει, τώρα ξαναμπήκα. Για την ονοματοδοσία συζητάμε, γιατί πράγμα συζητάμε. Ναι, στο Λιβάδι. Ωραία. Δεν έχουμε θέμα. Ωραία, θα μας πει τώρα και δύο κουβέντες ο Πρόεδρος της Δημοτικής Κοινότητας Λιβαδίου. Κύριε Γουδήρα, σας ακούμε. Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Καλησπέρα. Το Συμβούλιο της Κοινότητας έχει πάρει επανειλημμένες αποφάσεις και όσον αφορά την ονοματοδοσία αυτή. Πρόκειται για μια μικρή οδό κοντά στην κατοικία του καπετάνιου Νικολάου Μαυραντζά. Αυτό αποτελεί ένδειξη αναγνώρισης των αγώνων του Μαυραντζά, όχι μόνο για την απελευθέρωση του Λιβαδίου, αλλά και της Μακεδονίας. Και με αυτό θέλουμε να αποδώσουμε τιμή σε αυτόν τον γενναίο πατριώτη μας, το οποίο η ιστορία είναι καταγεγραμμένη και υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία. Υπάρχει και δημοτικό τραγούδι σχετικά και για την τελευταία μάχη που έδωσαν το 1905, 3 Μαΐου, εκεί στο καλογερικό του Λιβαδίου, μαζί με τους Κρήτες αγωνιστές Μακεδονομάχους, του καπετάνιο Γιάννη Νταφώτη. Οπότε πλέον αυτό θεωρώ ότι πρέπει να το ψηφίσουμε όλοι, ώστε να υπάρχει αυτή η οδό προς ένδειξη τιμής και ευγνωμοσύνης προς τον τοπικό ήρωα καπετάνιο Νικόλαο Μαυραντζά. Ωραία. Ακούσατε, κύριε Γουδήρα, συμφωνούμε όλοι. Λοιπόν, το 7ο θέμα είναι πάλι η λήψη απόφαση περί ονοματοδοσίας ανωνύμων οδών στην κοινότητα Καρδίας. Είναι, κύριε Τσολάκη, η ίδια διαδικασία. Η ίδια λογική με τα η ίδια λογική, ναι. Έχουμε τα ονόματα και από την κοινότητα, η οποία το ένα είναι ιερέα, το άχασα τώρα, δεν είχα. Πρόεδρε, μπορώ. Γεωργίου Γάτσια, αντί Λίνδου, διότι ο παραπάνω υπηρέτησε ως ιερέας τον Ιερό Ναό της Γεννήσεως στο τόπο της κοινότητας Καρδίας από το 1977 ως το 2024, οπότε και απεβίωσε, και υπαριθμόν 2 οδός θα λάβει το όνομα Ιαλισσού. Συμφωνούμε? Συμφωνώ, αφού έχει συμφωνήσει και η τοπική κοινότητα και έχει πει. Ναι. Απλά να είναι, πρέπει και εμείς να δώσουμε το τελικό OK. Το 8ο θέμα είναι έγκριση δωρεάν παραχώρησης του χώρου του φράγματος στην Ιερά Μητρόπολη Κασανδρίας, Ιερός Ναός Αγίου Νικολάου, για 6 Έκτου του 2026. Συμφωνούμε? Συμφωνούμε. Ωραία. Φάνηκε εσύ?
Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Και το τελευταίο ένατο θέμα είναι η έγκριση της δωρεάν παραχώρησης του χώρου του φράγματος στο Σύλλογο Γηγενών Μακεδόνων Θέρμης ο Μέγας Αλέξανδρος για 13 Έκτου του 2026, όπου πάλι ετοιμάζουν μια εκδήλωση. Συμφωνούμε? Συμφωνούμε. Συμφωνούμε. Ωραία. Τελειώσαμε για σήμερα. Καλό απόγευμα σε Καλό όλους. απόγευμα σε όλους. Καλό απόγευμα.